Να μας δώσετε θα μας δώσετε και εμάς αίθουσα να κάνουμε εκδήλωση, να πούμε καλά εντάξει, δεν θα με ειρωνεύεσαι, όχι καλά εντάξει, τουρκόφιλοι, Τουρκάκια σαν αριστεράκι, σουφάκια! Δεν υπάρχει αρεύνοντα! Σας την Τουρκία να κάνουμε! Όσο εσμένα να πάτε στην Τουρκία! Η Ελλάδα έχει μωράκια Έλληνες! Έλληνες μωράκια! Αυτή είναι η Τουρκία στην Ελλάδα! Σαβούς! Φύγαμε! Γάμω την Τουρκία! Μεμέτια! Ξεφρασμένοι! Η Θράκη είναι ελληνική ρε προδότες, Τουρκοί, Ρουφιάνοι δημοσιογράφοι, η Θράκη είναι ελληνική. Γιαούριδες. Ωραία, πάμε παρακάτω. Συγγνώμη, θα με ειδοποιήσει.